Παιδιά, καλώς ήρθατε στο πρώτο μας βίντεο, το Greek Gamers. Σήμερα έχουμε το φίλο εδώ, το Mike. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, πάμε. Παίζουμε το Mike, πώς λέγεται? Βάτσιν at Clark at 401 μαζί με την αδερφή μου. Οκ, πάμε. Πάμε παιδιά, φύγαμε. Πάμε. Alright. Πάμε, πάτε το. Εγώ το έχω. Τώρα, τίποτα. Πήγαινε... Στην πόρτη. Ναι, πάτε το κάτω. Πάμε τη σειρά. Αυτό πρώτα, πάτε το χ. Ναι. Στο good game. Πού? Κάτω. Σε αυτό. Κάτω. Great game. Λοιπόν, εσύ είσαι πρώτος. Ποιον θα θέλεις? Το πρώτο το διαλέγω εγώ. Αυτό να δω. Πάμε να διαλέγω αυτόν. Όπα. Μισό παιδιά, έχουμε ένα προβληματάκι. Μεγάλο προβληματάκι θα έλεγα. Ναι. Λοιπόν, τώρα έχεις το πρώτο. Πάμε. Θα διαλέξω αυτό. Εγώ αυτόν. Εγώ το ρομποτάκι. Πατήσεις Πάμε. Πάτα χ. Όλοι χ. Πάμε. Και start πατάς. Πατάω. Anyway. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε είναι το πρώτο μας βίντεο σε αυτό το κανάλι. Και επίσης εγώ πρώτη φορά παίζω αυτό το παιχνίδι, δεν έχω καν ιδέα. Και κάτι άλλο, αυτό είναι το demo, δεν είναι το ολόκληρο. Ναι. Στο PlayStation 3. PC3. Στη συνέχεια θα υπάρχουν και όλες και άλλα βίντεο όπως το Uncharted. Οκ. Παιδιά, είστε έτοιμοι? Ναι, και θα βγούμε και βίντεο GTA και στο PlayStation 3 αλλά και στο Xbox. Για να γνωρίσουμε τα γραφικά και φίλοι από το Xbox να μπορούν να παίξουν μαζί μας. Ω παιδιά, κοιτάξτε, έχω γραβάτα εγώ, Και αυτός είναι ο πρόεδρος. Πάμε. Οκ. Πάμε. Ποιος υποχωράει? Φίλε, εγώ δεν έχω γρήγορα. Ναι. Γιατί ποιος τρέχει? Και άρα κάνει και κολοτούμπος ο δικός μου. Εγώ έχω το... Γιατί παρκούρ. και δικός μου κάνει. Κοίτα. Και Κάτσε. εμένα κάνει κολοτούμπος και πιο ψηλές. Ρομποτάκια κακά. Έλα. Ρομποτάκια κακά. Όλα Α, ωραία. Με το τετράγωνο πολεμάμε. Και εγώ δεν είμαι κακό ρομποτάκι. Πατήσε το τρίγωνο. Γιατί? Πατήσε το. Έρχομαστε όλοι πιο κοντά. Τρίγωνο, οκ. Πάμε. Τι είναι? Εγώ πιστεύω να πάει ο πρόεδρος μπροστά. Ναι, τι να σου πω. Καλά. Με τη γράμμα. Να σπάμε τα κουτιά γιατί μαζεύουμε λεφτά να παίρνουμε όπλα. Έλα παιδιά, πρόεδρος είναι. Πάμε. Τουλάχιστον εγώ είμαι εντυμένος, εσύ δεν φώτα τίποτα. Θα τα στρέφω εγώ τα κουτιά. Πατήσε το τρίγωνο όλοι. Μην το αφήσετε. Τα άφησα. Πού είμαι? Να σε. Έχασες η καλύτερη φάση, ρε. Ναι ρε. Κουτιάρι. Και εγώ δεν έχω μαζέψει τίποτα. Εγώ θέλω να πάω όπλα. Και εγώ θέλω όπλα. Πώς μπαίνεις εδώ μέσα? Δεν παίρνεις από εκεί τα όπλα. Anyway, πάμε. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε? Τέρας. Παιδιά, από ό,τι έχω δει, από ό,τι έχω δει μια πλάκα θα οδηγήσει ένα ταξί νομίζω, Δεν είμαι σίγουρος. Δεν ξέρω. Όλα δικά μου. Όλα δικά μου είπα. Να. Υπάρχουν τρεις για τον καθένα. Το δικό μου. Εγώ στο βίντεο. Ναι, είναι καλό ένα. όχι, άσε για τον Γρηγόρη. Έπεσα. τι θα κάνω? Κάτσε. Δικό μου. Έλα. Μπες μέσα. Θα κάνω respawn. Μην πλησιάζετε εκεί. Πάμε. Προσέξτε, υπάρχουν σφαίρες. Γι' αυτό το Βόμβες. Η έκανα. Βέη τις άνοιξε. Για να τις σκάσουμε. Θα πέσουμε. Φύγετε. Έχασες μια ζωή, Γρηγόρη. Ούψι. Γεια σας, λέω σκάω τις βόμβες.
Μην τους πάει κανένας κακός και δεν. Τι είναι αυτός τώρα? Από ό,τι φαίνεται είναι τρες. Και του ότι είναι ενέργεια. Το διελεκτήσουμε και... Κακό ή καλό, γιατί δεν το έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι. Προφανώς κακό. Προφανώς. Άντε Άντε να το πολεμήσετε το μαμαφέτ. Όπα, πάτησε το R2 και το τετράγωνο. R2 και τετράγωνο. Ναι. Είδατε τι πετάει. Ναι, ο δικός μου. Έτσι δεν θα μας πλησιάζουν. Πώς έχετε όποιον τον πλησιάζουνε, το χτυπάνε. Σας καθάρισα το πεδίο, ελάτε. Ωραία, φύγαμε. Α, πάλι όλα πέσω. Ποιος έχει σκοτωθεί? Ο φυγός μου. Α, εγώ καμία. Όλοι πάνω, ρε. Βόμβες. Έπρεπε να σας πω στην Ο άλλη. Γρηγόρης έχασε 2 ζωές εγώ μία Τις ημέρα. έσκασες όλοι, παιδιά. Πάμε πάνω. Πρέπει να πάμε με τα όπλα. Όπλα. Εγώ όχι την όπλα. πήρα. Όχι, δεν είναι σε όπλα, είναι σε... Ωραία. Φύγαμε. Κάτι πήγα 5 πόντους, πήγα εδώ μέσα. Πάμε εδώ. Και πήγα 5 πόντους. Wow. Εμένα, παιδιά, μου αρέσει να ζω λεφτά. Μπράβο. Ενώ όπλα και... Α! Πω, Κάντε πάλι τα, αυτά κάντε τα μαραφάτια. Ω, Το τρίγωνο. πέθανα. Κάνει πάρα τι τις έκανε. καλύτερες φάσεις. Ε, Ζωή. Τα τυπά. Λοιπόν, παιδιά, θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο στο κανάλι, όπως GTA 5, όπως είπε και ο Mike, Πήρα ένα εγώ. φίλος μου από εδώ. Θα ακολουθήσουν και άλλα αρκετά. Γρηγόρη, έλα εδώ για ζωή. Εδώ, για ζωή, Γρηγόρη. Εδώ. Εδώ που είμαι εγώ το ρομποτάκι. Εδώ, εκεί, εδώ. Οκ, πήρες. Παιδιά, κοιτάξτε τι γραφάτα φοράει. Το R2 και το τετράγωνο. Όλοι χτύπησε το. Μπράβο, μπράβο. Εγώ το έκανα. Σας είπα τι έχει τάξει. Ας πούμε. Πρέπει να πατάμε τα βελάκια. Εγώ θα δίγα. Ωχ, κουλιόμαστε, Από κουλιόμαστε. την άλλη, από την άλλη. Απ' την άλλη. Από εδώ, όχι εκεί. Από εκεί. Όχι από εδώ. Πάνω, πίσω, πέφτει ρε, πάνω, πηγαίνετε όλοι από εδώ. Ω, δεν πάει πάνω, ας εκεί δεν πάει πάνω. Από εδώ όλοι. Να μην χτυπήσουμε με Όλοι αυτά. ακόμα από εδώ. Τώρα. Παιδιά, θα κάνει το ίδιο Όλοι από εκεί. μας. Από ό,τι φάω βλέπω ταξί. Μείνετε στη μέση, μείνετε στη μέση όλοι. Παιδιά, από ό,τι φάω βλέπω ταξί που πρέπει να το οδηγάς εσύ. Αυτό δεν είναι μεγάλη αγένεια. Έλα μου δε. Αϊ, αστυνομία. Την άλλη. Στην άλλη γλιτώσαμε αυτή τη φορά. Στη μέση όλοι, στη μέση. Φάει τα μάτια. Στη μέση όλοι, στη μέση όλοι. Οκ. Φάει. Από εκεί. Πεθάμε. Σας είπα ότι είναι τελείως αγένεια να μας αφήνουν το οδηγάμε εμείς, δεν είναι? Μεγάλη. Εντάξει, δεν μπορεί να αφήνουν έναν άνθρωπο να το Έλεος δηλαδή οδηγάει. ρε παιδιά, είναι η πρώτη πίστα και έχουμε χάσει. Έλα, είναι αγενής. Δεν βάζω κάποια Όταν έχετε το αμάξι, εσύ Από εδώ, από εδώ, από εδώ, μείνετε όλοι από εδώ. Σας είπα ρε παιδιά. Εντάξει, εντάξει, χάσαμε μια Από εδώ, από εδώ. Χάσαμε μια ζωή. Πάμε από εδώ, παιδιά. Από εδώ. Από εκεί έρχεται, δεν το βλέπεις. Από εκεί, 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 από εκεί. Από εκεί, από Στη εκεί. μέση όλοι. Από εκεί, από εκεί, από εκεί, από εκεί. Από εκεί, από εκεί, από εκεί, από εκεί, από εκεί. Θα μας γκρεμούσε αυτό είναι να μην ξέρεις να οδηγείς και να έχεις όλους τους αγενείς. Ω παιδιά, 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 κάτω. Πατήστε τρίγωνο. Εγώ πάτησα. Είμαι πρώτη. Όπα. Είμαι πρώτη. Ωραία. Κάνουμε και surfing εδώ. Ναι, δεν βλέπεις. Να Λί. κουνιόμαστε, να μην τα πετύχουμε αυτά. Ρε τρελά. Ωραία, φίλε. Λεπτά. Εγώ πρώτος Μιχάλη, όχι σήμερα. Κωδικός. Έλα ρε μα γιατί μου τα παίρνεις. Εγώ είμαι πρόεδρος. Αυτός δεν την Κοιτάξτε με το πορτοκαλί. Τι έχω τα πράγματα αυτά. Ναι. Είναι λεφτά. Ναι. Και τα περισσότερα λεφτά δεν είναι. Ναι, πρέπει να... Ελάτε από εδώ ρε. Κάτσε να μαζέψω λεφτά. Πεθαίνει όλα.
Εγώ ρίχνω έτσι. Μέχρι να πάμε όπλο. Α, προσέξτε. Α, χτυπήθηκα. Φύγε με. Ρε! Παιδιά, όπλα νομίζω ότι είναι αυτά. Ναι, όπλα είναι. Ο καθένας Τρίγωνα. να πάει κοντά σε ένα. Σε ένα όμως. Περίμενε, έχει μείνει αυτός. Εγώ είμαι εδώ. Ελάτε, Μέρι. Όπλα. Λοιπόν, έχω 926 ευρώ. Εγώ έχω 1000. Πάτα το χ. 1000. Πατήσε λίγο το χ. Κατά χ. Yes. Ή. Οκ, Το μόλις ψωνίσαμε. αποκτήσαμε. Κοίτα Ένα πόσα όπλα έχει, δεν μπορούμε να τα πάμε όλα. σκοπός, παιδιά, είναι να... Όλοι έξω. 0. Το Τρίγωνο. τρίγωνο. Λοιπόν, να δούμε πόσα λεφτά. Όχι, ναι. Τσάπα ήταν. Δίκιο έχει. Έχει 1028. Να έχω πίσω τώρα. What the f... Γίναμε. Τι γίνεται τώρα εδώ. Οπ. Πώς άλλαξε ρε. Ναι. Παιδιά, Σημαντεύεις με το R1. Όχι, με το R1 πυροβολάς. Λάθος. Σου σημαντεύει αυτόματα, καλό αυτό. Όπα, μου τελείωσαν. Πώς αλλάζει όπλο ρε. δεν Μόνο έχουμε αυτό άλλο. έχουμε. Πάτα το R1, είδες έτσι τελειώσα. Όχι, είναι πάρα πολύ. Έτσι μαθαίνουμε να σκοτώνουμε τους κακούς. Πατάς ρε. Με το R1 πυροβολάς. Α, ωραία, γίνεται αυτόματα. Ναι. Με... Α, Παναγίτσα μου. Παιδιά, sorry που ακούγεται λίγο ο μοχλός, είναι και παλιός. Ακούγεται Όλοι ήχος. σημαντήστε το ένα. Όλοι να σημαντεύσουμε το ίδιο. Από εκεί που σημαντεύει. Μόνο έτσι σκάβονται αυτά. Έλα. Πάμε εδώ. Πάμε και στο άλλο. Παιδιά, κοιτάξτε τι θα κάνω τώρα, περιμένετε να δείτε. Είδατε, ήταν Γεια! Ωχ, αυτό ήταν ωραίο. που έκανα. Πήδηξε και έγινε slow motion. Α! Ωχ, τώρα θα γίνει. Από εκεί παίρνουμε σφαίρες. Σφαίρες. Πάω εγώ να πάρω. Τι λέει. Υπάρχουν μέχρι 100 σφαίρες. Ωραία. Σφαίρες, αλλά εγώ δεν έχω καθόλου. Τι? Πού παγιδεύτηκες? Ξέρω εγώ. Πρέπει να πηδήξεις. Έλα από εδώ. Πού? Για ποιο βάλαμε το ένα. Α. Εντάξει. Ας πάμε όλες τις σφαίρες. Εγώ πήρα. Οκ, πήρε Σαν να και... πάμε μερικά λεφτά. Πάμε. Πώς γίνεται να αλλάξουμε όπλο. Δεν αλλάζουμε, μόνο Πώς αυτό. θα κάνετε αυτό ρε παιδιά. Πατάμε το βελάκι για την κάμερα. Να. Και εσύ το έχεις Πάτα, κάνει. αυτό το βελάκι. Αυτό το τέρας δεν πάει καλά, έχει καταστρέψει όλη την πόλη. Αυτά που έχει χτίσει ο πόνος, δηλαδή αυτός που έχω εγώ, τα χαλάει. Ωχ. Παιδιά, αυτό πρέπει να το πυροβολά μαζί. Όχι, έχει πυροβόλο, έχει πυροβόλο. Κρυφτείτε! Παιδιά. Έλα, πήδα. Πήρα και εγώ σφαίρες. Ωχ. Παρά να πάρω. Παιδιά πεθαίνω. Είδατε τι έκανα. Παιδιά πεθαίνω. Όπα. Άχι, είναι και... Πάμε να βγούμε ζωή. Ναι, κάπου εδώ πέρα έχει. Δεν είναι βόλο. Παιδιά έχω. Πόσο και εγώ πέθανες. Πω, τώρα θα κάνω, περιμένω. Ναι. Άντε κάνει respawn. Οκ, Ωραία. έχεις όλες τις ζωές σου. Ναι, δεν έχω πολλές φορές όμως. Παιδιά, βρήκα ζωή νομίζω. Και πάνω, ναι. Όχι, τι είναι αυτό. Αυτό τι είναι όντως. Βίδες. Όχι, σε σπάσει παίρνει πολλές. Όπα, ξεχάστηκα εγώ καλέ. Όχι, baby. Εγώ τις πήρα. Δικά μου, όλα, δικά μου. Πάλι πρέπει να πυροβολάμε όλοι. Παιδιά, ποιος έχει τα πιο λιγότερα λεφτά. Πηγαίνετε πίσω όλοι για να τα πυροβολήσουμε. Τα πιο πολλά λεφτά. Έτοιμοι. Ναι, τα πιο πολλά λεφτά. Εσύ. Εγώ. Νομίζω το και εγώ, γιατί πήγε. Όπα. Είχα εσύ πιο πολλές λάθος. Είδατε. Πάμε εδώ. Ξανά Πάμε έκανα. και σε άλλο. Παιδιά, τα βλέπετε να γίνεται αυτό το ύφος. Πατήστε το χ, είναι τέλειο. Τι? Είδατε, γίνεται σαν Ω. Παιδιά, Εδώ μην πέρα- χαλάτε, μην χαλάτε τις σφαίρες. Δεν μπορούμε να άλλο. πηδάτε όταν έχουν τις σφαίρες αυτού. Το ξανά έκανα. Μ' αρέσει. Έλα, γαμώτο, δεν πέθανε.
Όχι. Γιατί εγώ σκοτώνομαι, δεν έχω πολύ ζωή νομίζω. 2 ζωή έχεις. Ναι. Δεν έχω Εγώ πολύ. έχω 3. Πάσκα το χέρι. Εγώ έχω πάει από πίσω. Βήκα ζωή, βήκα ζωή. Πού Βήκα ζωή. είναι? Εδώ πέρα, νάτι. Περιμένετε, αυτά αφήσεις σε μένα. Εγώ πια μόνο μία, εσύ. Παιδιά, δεν έχω πολλές σφαίρες. Πόσες Πατήστε όλοι τρίγωνο. Πάτα τρίγωνο. Ασασέν. Αυτό βασικά το παιχνίδι είναι για 4. Ωραίο δεν είναι. Έχει πλάκα. Ναι, αλλά παίζεται για 4, Σιγά μωρέ, κάτσουμε να σκάσουμε μισό. Εντάξει, τουλάχιστον είμαστε 3. Σιγά. Έχει πιο πολύ φάση γιατί όλοι θα μπερδευόμασταν. Καλά, άμα το πάμε ποτέ θα φωνάζω. Τι είναι αυτό εκεί, το πράγμα? Το μαλαφέτη. Πώς Γιατί δεν έγινε. πάω μόνη μου. Πώς έγινε μέσα Ναι, sorry που σας το λέω, αλλά εγώ τον πυροβολάω. Πρέπει όλοι μαζί. Wow, το ξανά έκανα, κοιτάξτε, το είδατε. Όχι. Είναι ωραίο όταν πας. Μισό ρε, χάθηκα εγώ, πού είμαι? Παιδιά, κρυφτείτε εδώ πέρα. Πω να πάω σου έβες, πειραμαχικά. Εδώ, εγώ πήγα. Παιδιά, έχει εκεί πέρα, πάρτε. Εγώ έλα εδώ και πάρε. Πού? Μπράβο. Πήρα. Κράτησε. Κρύψε εδώ πέρα. Μπράβο, εκεί πέρα που κρύβεσαι, εδώ πέρα είναι. Όπα. Ω παιδιά, το κοκοτάκι, αυτό. 2 είναι. Αλλά γίνεται χαμός να πούμε. Παιδιά, δεν έχω πολύ ζωή. Ελάτε, έλα, μόνος μου τον πυροβολάω αυτόν. Τι μόνο σου, Παιδιά, σκοτώθηκα. Έλα, εκεί έχει μπροστά ζωή, δεν μου το λέγατε. Πρέπει να μην πεθάνω εγώ. Αχ, πέθανα. Πώς? Μην πεθάνουμε όλοι μας. Ναι, εγώ έχω πεθάνει μόνο μια φορά. Όχι, δεν πρέπει να πεθάνω, έλα. Παιδιά, όποιος δεν έχει ζωή να έρθει να πάρει. Πού είναι? Εδώ. Πεμπέτε, έχει μείνει κι άλλος. Εγώ πήρα σφαίρες, ευτυχώς. Σας θέλω κι εγώ σου δεν έχω. Μπάλε αυτό με το να πυροβολήσουμε όλοι το ίδιο. Ελάτε πίσω όλοι, ελάτε πίσω όλοι. Ποιο θα πυροβολήσουμε πρώτα. Αυτό εκεί. Αυτό. Μισό, παιδιά. Το δεξιό. Αυτό. Πάμε. Όχι. Πυροβολάω αλλού, αλλά anyway. Πυροβολάω αλλού, εγώ άλλο. Πάμε, το έχουμε όλοι. Πήγαμε. Άνοιξε πόρτα. Άνοιξε σου Σάμι. Εγώ περίμενε με. Πού είμαι? Παιδιά, καθαρίζω το πεδίο. Τι έγινε, Αυτή τελείωσε. ήταν πρώτη πίστα. Όχι, όχι, δεν τελείωσε. Δεν τελείωσε. Πρέπει να πολεμήσει το κακό να μάλλον. Α, μας προχώρησε. Ναι. Προφανώς το demo σε προχωρεί λίγο πιο μπροστά. Πολύ πιο μπροστά γιατί είναι demo, δεν είναι όλο. Τι είναι τούτη ρε? Πρέπει να τους πυροβολάμε. Παιδιά, σφαίρες όποιος θέλει. Εγώ. Και αυτά να πούμε εδώ πέρα. Όπως βλέπουμε να βάζουμε όπλο. Βλέπετε που υπάρχει ένα όπλο εκεί πέρα. Πού Το το? σχήμα του. Παιδιά, και εγώ βάζουμε όπλο. Θα πάμε καινούργιο όπλο, το καλά. Πάμε όλοι τρίγωνο. Τίγωνο με την πία. Καλά είμαστε τυχεροί. Ωχ. Τι Παιδιά, όπλο έχω πολλά βάζουμε για να λεφτά. δούμε. Δεν έχουμε πολλά. 500 κάνει. Όλοι το βάζουμε. Εντάξει, σιγά, έχω λεφτά. Ποιος... Πατήστε τρίγωνο ρε. Περίμενε, εσύ δεν το πήρες. Όπα. Τώρα. Πάτα προς. Τίγωνο. Θα στο βγάλει αμέσως. Εγώ Να το το. πήρα. Πάτα Πατήσει εκεί. εκεί. Εγώ το πήρα. Όχι, προχώρα λίγο. Το πήρα. Αυτό είναι, πάτα εκεί. Παιδιά, Πάλι εκεί. όσο έχω δει, από ό,τι έχω δει, στην επόμενη πίστα, Όπα. Αλλάζουμε με αυτό εδώ πέρα. παιδιά. Έχει 15 με αυτό. Ναι, με το. από ό,τι έχω δει, στην επόμενη πίστα παίρνεις... Είναι καινούριο. Ναι, Ναι. από ό,τι έχω δει στην επόμενη πίστα, Είναι παιδιά. πώς το λένε. Βόμβες πετάει. Από ό,τι έχω δει... Έχει φάση. Παιδιά, Μην τις χαλάς. να μιλήσω! Τρίγωνο όλοι. Από ό,τι έχω δει στην... Γιατί ξαναμπήκανε. Να χωρίσουμε σφαίρες. Δεν γίνεται. Ναι. Θα πάμε μετά. Τρίγωνο όλοι. Πες, τι θέλεις. Από ό,τι έχω δει, λέει ότι στην άλλη αποστολή, στην πρώτη, δεν ξέρω ποια Γιατί είναι, δεν μπορώ να πρώτη αλλάξω που να όπλο. είναι, λέει Μπορεί. ότι έχει ένα όπλο που Γιατί? κάνει τους κακούς γουρούνια. Μπορείς να αλλάξεις με αυτό εδώ πέρα, δεν σου είπα. Ποιο? Με αυτό. Που ελέγχεις η κάμερα. Το κινείσαι στο... Όπα, πήδα, Οπότε πήδα. φίλοι, αυτό πρέπει να το προσέχουμε. Από εδώ, από Όταν εδώ. βλέπετε τέτοια να πετάτε. Πρέπει να το πολεμήσουμε. Παιδιά, και έχει σφαίρες. Πόσο και. Παιδιά, αυτά μπορεί να σε κάνουν να σκοτωθείς. Εγώ χτυπήθηκα. Ναι. Έχει και άλλη ζωή όμως. Γρηγόρη, πόσο και εκεί πέρα έχεις πάει θα πεθάνεις. Εγώ πέθανα.
Έλα, μόνο εγώ έμεινα. Όχι, έχω μείνει κι εγώ. Σέρβο θέλω. Χρειάζομαι σφαίρες. Πέθανε ο Γρηγόρης. Έλα, κάνουμε respawn εκεί. Έλα. Εγώ πήγα. Τι. Μου έχει μείνει. Χρειάζομαι σφαίρες. Ωραία. Παιδιά, μου αφήστε μόνο. Εγώ μείνει μόνο. Έλα, την πυροβολά τον όλοι. Θέλεις κι άλλο λυσασμένο καβουρτιστήρι. Δεν γίνεται να πεθάνει. Δεν γίνεται να πεθάνει τόσο ξύλος. Πατήστε όλοι τρίγωνο, ρε. Υποθέτω, παιδιά, ότι δεν πέθανε. Έχω μια διαίσθηση. Εσύ τι λες, Γρηγόρη, πέθανε. Πατήστε το τρίγωνο. Εσύ τι λες, Γρηγόρη, πέθανε ή όχι? Πέθανε το τέρας, εγώ λέω ότι πέθανε. Κι εγώ νομίζω λέω ότι πέθανε. Πατήστε τρίγωνο. Παιδιά, εγώ λέω ότι δεν πέθανε. Έχω μια διαίσθηση ότι δεν πέθανε. Σιγά, σάς. Είδατε, ζει ακόμα. Ας πετυχημένη. Όλα τα κανάλια μας υπάρχουν. Όχι, μόνο στο δικό μας ανεβάζουμε. Μόνο. Δεν έχω πρόβλημα. Τι είναι τούτο? Παίρνει την ενέργεια. Πρέπει να το πολεμήσουμε, πρέπει να αυτό είναι όσο πιο γρήγορα μπορούμε εκεί. Έχω κακή διαίσθηση. Κι εγώ. Και πριν είχες κακή διαίσθηση και είδες που φτάσαμε. Να μην Πού ξαναμιλήσεις. είναι, ρε παιδιά? Μπορώ να μην ξαναμιλήσω. Είσαι γουσούζα. Πέθανα. Τι θες να κάνω? Έτσι είμαι. Παιδιά, ποιος έχει ζωή να έρθει να πάρει εκεί? Πού? Εκεί! Μπορώ να δω. Καλά, τώρα σκοτώθηκες. Πουά. Το οποίο μη φάνει. Έλα τώρα, τελείωσαν οι σφαίρες. Παιδιά, εγώ δεν τις έχω χαλάσει αυτές τις σφαίρες. Υπερβολά θα ήταν όλοι. Και παιδιά, έχουμε πρόβλημα. Υπάρχει κι άλλος. Έλα, τον έχουμε. Εγώ υπάρχει κι άλλος. Μη φοβάσαι. Ελάτε εδώ. Ελάτε ρε παιδιά, μόνος μου είμαι. Όλοι μαζί το με βολάμε καλά, τι μόνος είσαι. Ναι, το πέτυχα. Παιδιά, πάω στο κωδικό. Πολύ αργά μέρη. Ελάτε. Το άλλο, λίγο κάτω. Το χάσες. Δεν βλέπω την οθόνη. Και αυτό το. Πήγαινε σε όλο γρήγορα. Μείνε εκεί. Ναι. Γι' αυτό είναι 4, για να μην μπερδευόμαστε. Παίρνει το πιβόλαμε τώρα. Με αυτά. Όλοι μαζί. Παιδιά, μισό να πάω σφαίρες. Τρίγωνο πρέπει να Δεν χρειάζεται να πάρεις σφαίρες γι' αυτό. Εντάξει, εγώ πάντως έχω κρατήσει πάνω. Βλέπετε, θα συμμετέχουμε εδώ. Όλοι σε ένα. Μπορούμε να το λέξουμε. Πάμε. Όλοι σε ένα. Πώς έχει αυτά, μπορεί να σκοτώσουν. Μάλλον. Κατήστε πατημένο το αρένα. Πάει το ένα. Περιμένετε να σκοτώσω αυτά που πάνε πάνω στο Γρηγόρη. Ο Γρηγόρης πέθανε. Και Με εσύ κοροϊδεύεις ρε φίλε, ήταν το πιο ωραίο. Βρε και εγώ πέθανα. Τσάσου, ξαναζωντανεύω. Αχα. Όχι, περιμένε. Εδώ. Κατήστε πατημένο το αρένα, κατά το πατημένο. Έλα. Ναι. Μπόοια. Περίμενε καλέ. Ο Γρηγόρης θα πεθάνει. Πού πυροβολάτε ρε. Εκεί πυροβολάω. Εμένα πυροβολάω εδώ πέρα. Πάει μέρη. Εδώ. Ναι, όλοι εδώ. Τέλεια. Τώρα ρίξτε το όλοι μαζί. Σοκέτο. Πέθανα, έλα, Περίμενε και το άλλο. Κάνε respawn. Έλα ρε φίλε, έχασα την καλύτερη φάση. Για να δείτε τώρα τι κάνουμε. Πάει το ένα. Περίμενε, μην το κάνεις. Πολύ ωραία. Πρέπει να μου σκοτώσω. Ναι, το σκίσαμε. Σίγουρα πέθανε καπούτ. Τώρα καπούτ. Ακούτε να σε Το τελειώσαμε τώρα. Όχι, έχουμε νομίζω και άλλη μία πίστα. Ναι. Στον δαίμονα, 2 βάζω. Ακούσε το σεναφόβο που ήρθε. Τι να δει να πάει, αυτός ήταν κακός. Έλα μου. Τελειώσαμε. Όχι, υπάρχει άλλη πίστα. Παιδιά, εγώ πάλι το ίδιο λέω. Όπα. Αυτή. Περίμενε. Νομίζω, Τι λέει ρε, τι είμαστε μέσα.
Λοιπόν, Μάικ. Πού να το βάλω? Το βάζουμε πάρα πολύ δύσκολο. Όχι, όχι, Ναι, όχι. ναι. Φυσικά να είμαστε και 3 άτομα. Πάμε. Εγώ, κάτσε. Εγώ θα πάω τον ίδιο Πάρα που εκεί θα όλοι. πριν. Εγώ θέλω πάλι τον ίδιο. Κι εγώ. Πού είναι? Πού είμαι εγώ? Πού είναι, ρε? Εγώ πώς... Εγώ είμαι αυτός. Να. Να, αυτός. Τους ίδιους πήραμε. Πάτα Δεν start. ώρες. Πάτα start. Εγώ πατάω στα. Ναι. Εσύ. Εγώ έχω το πρώτο μοχλό. Anyway. Τι λέει αυτό, να αρχίσουμε το μοχλό μας γύρω. Κάτι που ξέχασα να σου το πω. Το GTA το 5, εκτός από το PlayStation 3, θα είναι και σε Ναι. Xbox για να μπορούν οι φίλοι μας να παίζουν. Το GTA το 3, το 5 παίζεται και online, Ναι. Πρέπει να φτιάξεις δικό σου χαρακτήρα όμως. Ναι, Και μόλις είναι πάρα εγώ το πολύ δες. ωραίο. Ναι, είναι το online. Πού είμαι, ρε, Ποιος παιδί? έριξε βόμβα? Ω, παιδιά, κοιτάξτε πόσα όπλα έχουμε εδώ. Πατήστε το μικρόν. Πάτησε το Θα Λου 1. πατήσεις το μικρό. Κύκλος είναι. Παιδιά, άμα πατήσετε το Λου 1, κοιτάξτε τι γίνεται. Παιδιά, έχουμε και άλλα όπλα, Ναι, πάτε το Λου 1. Καθώς έχεις αυτό όμως. Κοίτα. Και μετά με το Λου Holy 47. shit. Αυτό. Εγώ θα Ω, με τα βελάκια γίνονται. Παιδιά, πάτε μερικά όπλα. Παιδιά, τι έγινε? Επιλέξτε μερικά όπλα για να βάλετε στα βελάκια. Όταν βρίσκετε ένα όπλο, Τι έγινε? Αυτό. όταν βρίσκετε ένα Οπα. όπλο, όταν βρίσκετε ένα όπλο από εκεί πέρα που σας αρέσει, πατήστε στο βελάκι που Τι θέλει να πάτσα. πάει. Πω, τι όπλο πήρα. Το έβαλα. Εδώ θέλω να πάει αυτό. Το έβαλα. Ω, Μας τι γίνεται αυτό, ρε. τι φαίνεται. Το έβαλα. Α, Και οπα. Πάμε. Μισό, δεν έχω καταλάβει, ρε Μάικ. το Για έβαλα. κάνε μου εσύ λίγο, ρε Μάικ, δεν έχω Ναι, ναι. καταλάβει τίποτα. Επίλεξε όπλο, θέλεις αυτό. Ναι. Το βάζουμε πάνω. Το Παιδιά, έχεις. έχω πάρει τα πιο Μετά, σημαντικά. αυτό. Ποιο? Αυτό. Το βάζουμε το έχεις εδώ. Θα βάλω το τους μόνος. Και μετά σου βάζω και αυτό Εντάξει. εδώ. Και με τα βελάκια θα επιλέγεις όλο το όπλο σου. Ωραία. Έχουμε βάλει τα Τι κύρια. είναι αυτό το όπλο? Δεν μου αρέσει. Θα αλλάξω. Τι είναι τούτο, ρε. Πάμε. Μην τα χαλάτε τα όπλα σας. Πίσω, παιδιά, δώστε μου ένα λεπτό, δεν το έχω Α, φτιάξει ακόμα. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά, που έχω. Εντάξει. Πάμε. Μισό. Θέλω να αλλάξω. Κάποιος θα πηδήξει μέσα. Οκ. Όλοι το τρίγωνο. Εκτός από τη μέρα. Κάτσε. Ρε Μάικ, θέλω να αλλάξω. Δεν θέλω αυτό. Αλλά... Α, ρίχνει. Περίμενε. Τι κάνει αυτό. Δεν ξέρω. Τους κάνει γουρούνια. Ποιο? Έχω ένα όπλο που τους Ω, κάνει κι γουρούνια εγώ έχω όλους. ένα όπλο που τους κάνει Κοίτα. γουρούνια. Και εκεί γίνεται. Αυτό. Έχω ένα που τους κάνει γουρούνια, νομίζω. Είναι με το αριστερό βελάκι σε σένα. Αυτό είδες- δεν είναι. Το έχω. Εμένα, παιδιά, γιατί μπερδεύτηκα. Εμένα. Αυτό Τα δεν είναι. γούνια πέσανε. Αυτό δεν είναι το που τους κάνει Ελάτε, ρε. γουρούνια. Όχι. Ελάτε. Αυτό. Ω, ναι. Ελάτε. Όπα. Τι. Έχω. Κάντε το Πάμε. γουρούνι, το γουρούνι. Ορίστε. Παιδιά, έχω ένα Έπεσα, τώρα με πρόβλημα. Το δίνει κοροϊδεύει. εκεί πάνω, μα δεν μου το δίνει. Το παίρνω πάντα και αφήστε. Τώρα με κοροϊδεύει ο Φίλιππ. Ελάτε από εδώ, ρε. Όχ. Βολ. Τι έλεγε, δεν έχω να κάνω. Μισά λεπτά. Νομίζω ότι... Για πέμε. Πατάμε το κύκλο και μετά. Ω, κάτε πέρα. Πώς πέθανα, πώς. Έπεσε κάτω. Αχ, ζούλα. Ποιος θέλει ζούλα? Εγώ. Εγώ. Έλα, πάρε. Πώς. Κάτσε και πάω και πάω. Πάμε, τώρα έχουμε όλη ζωή. Ωραία. Σφαίρες χρειαζόμαστε, μισό λεπτό στο λέω. Όλες τις σφαίρες χρειαζόμαστε. Ω, πέσανες. Δεν την είδες καλέρα. Τι είχε βαβίδα. Πρόσεχε, εκεί υπάρχει χειροβοβίδα. Κάτε πέρα. Αφήστε το πάνω μου. Θα τους κάνω όλους γούνια.
Τους κάνω εγώ σε Και εγώ τους κάνω εγώ γνώριζα. Πατά το δεν είναι. Αφήστε το όμως, ίσως το χρειαστούμε πουθενά. Εγώ δεν έχω. Πού είμαι! Πεθαίνει, μπορώ να σε κάνω καλά. Πρέπει απλώς να περιμένουμε και να σε. Σε έκανα καλά. Παιδιά, κοιτάξτε, έβαλα ένα μέσα αυτό το μηχάνημα. Τον έβαλα εδώ μέσα και τον πετάω και σκοτώθηκε. Ωραίο μηχάνημα αυτό. Παιδιά, εγώ έχω ένα μηχάνημα, δεν ξέρω τι είναι, ένα όπλο. Κάποιος πρέπει να είναι πει εδώ Πώς μέσα. πέθανα ρε. Όχι, όταν βλέπεις τόσο μεγάλο κενό, πατάς στο κύκλο και δεν προχωράς. Και ένας πηδάει πάνω. Να πατήσω κύκλο. Πήδηξα εγώ τώρα. Τον ρίχνουμε, πατάμε, τρίχουμε και να. Ναι, εγώ πέθανα. Ποιος Κάτσε. θα πάει τώρα, πάει ο Γρηγόρης. Κάτσε λίγο. Πάτα το κύκλο, μπες πάνω. Όχι εσύ. Πού δεν σ' αφήσω. Yes! Δεν πας καλά! Εσύ πήδα. Έλα. Πήδα. Εσύ Ποιος? Γρηγόρη, πήδα. Άσε με κάπου. Πάτα το κύκλο. Εκεί τώρα, πάτα το. Όχι, να σημαδεύεις σε μένα. Ρίξε με. Όχι. Άσε, Μέρι. Κάτσε με. Ορίστε, βρήκα τόπο για να βγούμε. Πάτα το κύκλο. Και ρίξε σε μένα, σημάδεψε πόσα μένα όμως. Πάτα το. Έτσι δεν πάει, κάνε έτσι. Ρίξε Τώρα- κοιτά. Τώρα πάτα το τρίγωνο. Μην το αφήσεις. Περίμενε. Ω, παιδιά, Πήδα πάλι πάλι. εγώ το ξεχάσω. Τώρα. περίμενε. Σημάδεψε Ναι. κάπου καλά Ναι. μερί. Μην Ωραία. εκεί. Τι να πατήσω. Περνάτε. Ωραίο. High five. Πω, σας πολύ μεγάλο. Πάου. Έλα. Πάλι μας προχωρήσαμε. Σ' αρέσει τόσο πολύ αυτό το παιχνίδι. Πόσο μας προχώρησε. Ξέρω εγώ. Όπα. Πω, έπεσα. Καλά Από είμαι τόσο- κάτω που ήμασταν. Καλά είμαι τόσο βλάκας. Μην χαλάτε Θα με τα κάνω. όπλα σας για αυτούς. Απλώς με το τετράγωνο σκοτώσετε τους. Γίνονται. Τόσο εύκολο τώρα. Καλά. Παιδιά, έχω ένα όπλο που τους κάνει πάγο. Μπράβο. Καλό αυτό. Θα το χρειαστούμε. Περίμενε. Πάου. Κάνε παρκούρ, κοιτάστε. Έτσι σπάσε το πάχο. Ω, μικρό. Σπάσε. Εδώ πρέπει να τον χτυπήσεις να τον βάλεις εδώ μέσα. Όχι, πατήστε το κύκλο. Εγώ τι. Περίμενε. Πατήστε το ένας. Εγώ. Σε ποιον το πετάω τώρα. Κοίτα τη φατσούλα. Α, εγώ μπήκα. Κι εγώ Περίμενε μπήκα. να σηκωθεί. Τι. Περίμενε. Holy shit. Έχει ασπίδα. Όχι, έχει και κάμερα. Ας μην μαζί. Ας μην μαζί. Περιμένετε. Πάμε μισικάδα. Έχω μια ιδέα, παιδιά. Σε είδε. Με είδε. Χα, το σφάξα! Πώς έχετε τη Φύγετε! Α, Πας καλά. Ποιος το έκανε, θα το Εγώ, σφάξω. sorry. Α, δείτε. Πού. Παιδιά, δώστε μου 5 λεπτά να πάω να πάω ζωή, έρχεστε μαζί μου. Όχι τώρα, άστο. Κοίτα πως ζωή έχουμε, Μιχάλη. Πάμε. Να προσέχεις και εσύ να μην πεθαίνεις. Εσύ ρίξες τις βάβες Όχι, πάνω. εγώ έριξα κατά λάθος, ρε. Εσύ τις πάτησες. Εγώ. Εγώ τις πάτησα για να μην τις έχουμε. Ξέρεις. Εγώ τις πάτησα, ποιος ρε, θα παιδιά. μπει. Ποιος θα μπει. Πού. Εδώ μέσα. Πού, ρε. Εγώ. Σε μένα, πες, σε μένα. Περίμενε. Γιατί έχει κάτσει με Έλα, πατά το. Πες, να πω εγώ. Πέθανα. Πεθάναμε. Έλα, ρε φίλε. Ναι. Τώρα μου Εσύ. κοροϊδεύεις. Εγώ αυτό, ξέρεις να σας πω ότι υπάρχει ένας. Λοιπόν, θα πάω εγώ. Πάμε. Άμα θέλετε βασικά. Εσύ κρύψε εκεί. Πας εκεί, θα σε σκοτώσει. Όχι. Σκότωσε το. Πώς έχει τις βόμβες. Λοιπόν, εγώ θα πάω. Εγώ Ποιος θα πατάει πάω. μικρό, ποιος Εγώ θα πατάει πάω, μικρό. έλα, εγώ Εγώ θα πάω. πατάω. Έλα. Εγώ θα πάω. Ωραία. Ρίξε με, όχι εκεί. Πεθάνα. Συγγνώμη, πέθανε μαζί μου. Έλα, ρε. Τώρα. Δεν πας καλά. Έλα, εγώ Κάτε θα πάω, πέρα. εγώ θα πάω. Κάτε εγώ θα πέρα, πάω. κάτε πέρα. Έτσι λύνονται, παιδιά. Ποιος θα με πάει μετά. Έτσι λύνονται Εγώ τα θα προβλήματα. Πετάω μια κεβοβίδα και ποιος έχετε πάνω. Τι να σας πω, ρε. Εγώ. Κι άλλος. Ελάτε.
Σιγά, περιμάτε. Ελάτε ρε. Σοβαρά δεν έχω Πάτα. φωτό με τυχείο φοβάμαι. Όχι εκεί. Πώς, εκεί τώρα. Τώρα. Ελάτε όλοι με. Πάτα τρίγωνο. Πεμέντε λίγο, πεμέντε εκεί. Περιμάτε. Oh, shit. Τους σκοτώνω όλους σίγουρα. Έλα μέσα. Παιδιά, περιμένετε 5 λεπτά να Έλα, πω ποιος στάδια. έρχεται. Έπεσα. Όπα, πω. Είναι χαλασμένος μη. Θα μπει κάποιος. Α, για εμάς περιμένεις από εμάς. Ναι. Κοίτα ρε φίλε, γιατί πέφτω. Εγώ παίρνω Πολλά σφαίρες. μου, κάτσε. Περίμενε. Παιδιά, δεν πάω καλά, εγώ βάλω τα ίδια απλά σε Δεν ένα. πειράζει. Κατάκρι, ρε, αν Άσο βάλω σφαίρες. τώρα. Το έβαλα, βίστε το άλλο. Ωραία. Πάμε. Κάτσε. Μπείτε όλοι μέσα. Μπείτε, μην χαλάτε τις σφαίρες σας. Τι γίνεται. Ω, Παιδιά, αφήστε σε μένα, έχω μια ιδέα. δεν γίνεται να πάμε εκεί πέρα. Όχι, έχω άλλη ιδέα. Άμα το κάνουμε γουρούνι. Αυτό ήταν η ιδέα μου. Πάτε όλοι το όπλο γουρούνι και ρίξτε του. Εμένα το βω. Έλα, το χάλασα τις σέβες μου. Όλα, μία ζωή έχω. Ρίχτε του ρε. Μη σταματάτε, απλώς βόβες κουνηθείτε γύρω. Ελάτε. τώρα. Έλα, μετά τρέψε γουρούνι ρε μου. Πηδήξτε. Πέθανα, με κοροϊδεύεις. Έλα. Περίμενε, κάνει μην κάτσει με τη φάση. Όχι, Μάικ. Να σας δώσω το μπάμα. Ρίξτε του. Κάποιος σταμάτησε. Εγώ όχι. Παιδιά, Δώστε εμένα το, μου δίνε τελείωσαν του. οι σφαίρες. Και εμένα. Να το, πέθανε. Έχετε ένα μεγάλο Ναι, γούρι. έπεσε κιόλας. Μπείτε κάποιος μέσα. Παιδιά, πρέπει να φτιάξω τράπλα μετά, έχω κάνει που... Σε έριξα, sorry, Μάικ. Δεν είμαι. Όχι, Έπεσα κι εγώ. Εγώ ήμουνα. Ας σας μην τα πάσει, να, είναι very. Α, sorry, δεν το ήξερα. Παιδιά, μας Ιαου. είναι χαούμενοι γιατί επιτέλους γέμισε το όπλο με τα γουργούνια. Πού είναι. Τα χάλασα όλα εγώ. Βέβαια, όλες από εκεί. Πατήστε το. Όχι. Μπείτε στο σας, παιδιά. Μπείτε ο καθένας σε μια θέση. Άιντε. Α, ωραία. Μπήκα εγώ με το Μιχάλη στην ίδια. Όχι, δεν γίνεται να μπει στην ίδια, πρέπει να μπει σε άλλη. Ναι. κουνήσου. Πήγαινε εδώ, σε περιμένουμε. Πάλι με μένα έχεις μπει. Α, πάτα κάποιος τρίγωνο. Πάλι με μένα έχει μπει. Όχι, εσύ δεν είχες μπει. Αχ, πω. Ωραίο παιχνίδι. Τι κάνουμε τώρα, παιδί μου. Τι είναι αυτό. Α, πέρατε πολύ μέσα. Παιδιά, να το μετατρέψεις. Παιδιά. Είστε σε γουρούνι κι αυτό. What the... Γιατί δεν μπορώ να αλλάξω όπλο. Ναι, μας έβοησε. Αλλάξω όπλο. Μας έβοησε. Yep. Εσύ. Αυτός είμαι εγώ, Μέρη και... Sorry που έδειξα το χέρι μου, άμα φάνηκε παιδιά. Όπα, παιδιά. παιδιά, Έβγαινε βόδος μου. Μην φοβάσαι πολύ. Προσέξτε, μην πεθάνετε. Προσέξτε, όχι από εκεί, μπαίνει. Μείνετε στη μέση! Όχι, εγώ Φύγε! Έτσι βαβά. Κουνηθείτε, πήδηξε το άλλο. Όχι. Πέθαναμε όλοι. Ήταν δύσκολο, δεν το έχω καταλάβει. Απλώς υπάρχουν κάτι Σκόνες. Όπως λέμε, πώς θα το πω, πώς Ποιος λέμε πηδάει? Εγώ. Πώς λέμε... Κοίτα, όπως το παιχνίδι Lego Batman για το 2, PlayStation 2, που είναι κάτι σκόνες που άμα πας πάνω τους σε κάνουν... Εγώ μπήκα. Σε σκοτώνουν, έτσι είναι και αυτό, Ναι. Yap. Με το... Πάμε. 1, 2, 3. Έλα ρε Μέρη, πάτα. Δεν έγινε, αυτό είναι ιστορία. Είναι ιστορία. Εγώ είμαι γυρισμένη πλάτη. Εγώ θυμός μαζί του και δεν το κοιτάω.
Εγώ από τα πλάγια, δεν είμαστε άλλοι φίλοι με τον χοντρό. Τι βλακία είπα τώρα. Έλεος γαμώτο. Φύγαμε. Με το χοντρό λέει. Αρχίζουν τα ωραία τώρα. Από εδώ. Όχι στη μέση. Στη μέση τώρα. Με το 3 στρίφουμε. Τώρα, 3. Προς δεξιά όλοι. Όχι όπως τόσο για να πέσουν.